Πάμε να συναντήσουμε τον εορτάζοντα Γιώργο Μπανάτσα. Χιλιόχρονος Γιώργο. Ευχαριστώ πολύ. Τον χθες εορτάζοντα. Αν και 40 να σου μέρες πω τώρα, γιορτάζουμε στη Θεσσαλία. Είμαι απολογούμενος, αλλά γύρισα ξημερώματα. Ήμουν εκτός. Κανένα πολύ πρόβλημα, εκτός. Κανένα δηλαδή. 40 μέρες και εκτός αυτού, χθες είχαμε την ατυχία εμείς οι Γεώργηδες να γιορτάζουμε μαζί με τους άπιστους. Έλατε. Τους ντομάδες εννοώ και έγινε ένας μικρός χαμός. Ναι. Μπερδευτήκανε πάρα κοίτα, πολύ. Κοίτα τώρα, είστε πολύ πιο δημοφιλές όνομα. Οπότε πήρατε εσείς τη μερίδα του Λέοντος των Ευχών. Ναι, ναι, έτσι. Έτσι. Έπονται τώρα οι Κωνσταντίνοι βεβαίως, οι οποίοι αυτοί κι αν είναι. Κοίτα, αυτοί θα είναι ψιλοαδικημένοι, γιατί θα είναι τη μέρα των εκλογών που θα υπάρχει μια αναστάτωση, δεν θα είναι μια κανονική μέρα. Ναι. Εμείς πρέπει να ευχηθούμε στις Ελένες και τους Κωνσταντίνους μια μέρα πριν τουλάχιστον, γιατί εκείνη την ημέρα θα είναι λίγο πιεστικά δύσκολο τα πράγματα. Και λοιπόν, δύσκολο. Πάμε να τα δούμε γρήγορα, Γιώργο, γιατί διαμορφώνεται ένα σκηνικό. Είδα και αυτή τη σφήνα που μπήκε από την πλευρά Βαρουφάκη που προσπαθεί να αξιοποιήσει η Νέα Δημοκρατία για να πει κοιτάξτε με ποιους θέλει να κυβερνήσει ο ΣΥΡΙΖΑ. Με τον ΣΥΡΙΖΑ να σιωπά για αυτή την ιστορία. Αλλά εγώ έβλεπα μέσω Σαββατοκύριακο, δεν είχα και την πλήρη εικόνα, σου λέω γιατί ήμουν πολύ εκτός, ότι τελικά μια χαρά δούλεψε η Νέα Δημοκρατία κυρίως και τα υπόλοιπα κόμματα σε ένα βαθμό για να έχουμε τελικά ένα ανδρίκελο του Κασιδιάρη στην ιστορία αυτή. Τους κάναν πάρα πολύ ωραία διαφήμιση. Με ένα άλλο κόμμα θα μπορέσει ο γνωστός δικαστικός να κατέβει στις εκλογές, ο κύριος Κανελόπουλος. Είχαμε και αυτή την αντιπαράθεση μέσα στο Σαββατοκύριακο με βουλευτές του Βελόπουλου για το αν τελικά ο Βελόπουλος ήθελε να ενσωματώσει χρυσαυγίτες στα δικά του ψηφοδέλτια και πάει λέγοντας. Αλλά έχουν εξασφαλίσει είσοδο στη Βουλή και του κόμματος Κασιδιάρη με άλλο μανδύα, με άλλο όνομα. Αυτό καταλαβαίνω. Ναι, κοίταξε, νομίζω ότι πράγματι φαίνεται υπάρχουν τέτοιες πιθανότητες, σοβαρές πιθανότητες, έτσι καθώς έχουμε αλλαγή ονομάτων. Προφανώς κάποια πρόσωπα τα οποία είναι καταδικασμένα δεν θα συμμετέχουν σε αυτή την πολιτική κίνηση έτσι ώστε να μην υπάρξει δικαστική εμπλοκή, να μην υπάρξει δικαστικό ζήτημα και όταν θα αποφασίσει ο Άριος Πάγος για την ανακήρυξη των υποψηφίων κομμάτων να μην προκύψει εμπλοκή. Στις 5 Μαΐου νομίζω θα γίνει αυτή η διαδικασία. Εκείνο που θα πρέπει να σημειώσουμε είναι ότι αυτό που λέγαμε εξ αρχής, ότι κατά την άποψη πάρα πολλών θα έπρεπε από τη στιγμή που θεωρούν όλα τα κόμματα του δημοκρατικού τόξου ότι η συγκεκριμένη πολιτική δύναμη θα πρέπει να βρεθεί ένας τρόπος να αποκλειστεί από το Ελληνικό Κοινοβούλιο και τη συμμετοχή ουσιαστικά στις εκλογές και στη συνέχεια βεβαίως από το Ελληνικό Κοινοβούλιο, θα έπρεπε κατά την άποψή μου να καθίσουν γύρω από ένα τραπέζι. Δεν το έκαναν αυτό, βλέποντας ο καθένας το δικό του πολιτικό συμφέρον. Και δεν ξέρω κανέναν από αυτή την ιστορία, έτσι. Και η Νέα Δημοκρατία έκανε το δικό της παιχνίδι γύρω από αυτή την ιστορία. Ο ΣΥΡΙΖΑ έκανε επίσης τη δική του πολιτική και τα μικρότερα κόμματα ακολούθησαν στη συνέχεια. Αυτό δεν βοήθησε κατά την άποψή μου στο να παραχθεί μια νομολογία, μια νομοθεσία η οποία πραγματικά θα δίνει τη δύναμη να αποκλείονται τέτοιου είδους πολιτικές δυνάμεις. Αν τελικά συμμετέχουν με αυτό το μανδύα που λες, νομίζω ότι θα είναι μια ήττα της προσπάθειας που έγινε. Δεν θέλω να πω της δημοκρατίας γιατί είναι βαριά ίσως μια τέτοια έκφραση, αλλά θα είναι μια ήττα της προσπάθειας που έγινε. Εγώ θεωρώ ότι από όλα τα κόμματα έγινε προσπάθεια. Αλλά μπήκε πρώτα το μικροπολιτικό του συμφέρον. Ξέρουμε, Γιώργο, δεν χρειάζεται να είσαι σοφός, ότι συνήθως τέτοιοι σχηματισμοί έχουν την αντισυστημική ψήφο. Ανθρώπους απογοητευμένους από το υπόλοιπο πολιτικό σύστημα και πάει λέγοντας. Σε ανθρώπους που έχουν ήδη αντιδράσει στο υπάρχον πολιτικό προσωπικό, το να νιώθουν την απαγόρευση τους κάνει ακόμη πιο αντιδραστικούς. Δηλαδή, ναι, αν άφηναν χωρίς να ασχοληθούν το κόμμα Κασιδιάρη και έπαιρνε 1%, αυτά είναι πολύ τυχαία παραδείγματα, τώρα το εξασφάλισαν 1-3. Έτσι. Γιατί έχουμε δει και δημοσκοπήσεις που στην Αθήνα ειδικά έχει πολύ μεγάλα ποσοστά ο Κασιδιάρης και πάει λέγοντας. Δεν ξέρω, ναι, δηλαδή αν και, ήταν και η σωστή διαδρομή στην αντίδραση πάντως. Έχεις δίκιο και από αυτή την οπτική, γιατί ξέρεις το γεγονός ότι απαγορεύουν, προσπαθούν να απαγορεύσουν κάτι,
Αυτό ίσως να το κάνει πιο δελεαστικό σε μια μερίδα, βεβαίως, έτσι, των Ελλήνων πολιτών, υπό την έννοια ότι θεωρούν ότι εκεί πέρα κάτι κρύβεται και ότι μπορεί να δώσει λύσεις κτλ. Και για να τιμωρήσουν το υπάρχον πολιτικό σύστημα και τους κακούς, βάζω τη λέξη εγώ σε εισαγωγικά, Έλληνες πολιτικούς και όλη αυτή την ιστορία. Πράγματι, αν το κόμμα Κασιδιάρη κατέβαινε χωρίς να έχει προηγηθεί όλος αυτός ο πολύ μεγάλος θόρυβος, πιθανότατα δεν είχε τύχει να μπει στο ελληνικό κοινοβούλιο. Ακριβώς. Να σταματούσε εκεί στο 2-2 και κάτι, να μην έπιανε το μέτρο. Λοιπόν, Γιώργο, σε ευχαριστούμε. Λέγαμε ότι το κάναμε. Με μαλώνουν και έχουν δίκιο, γιατί σήμερα είμαστε πολύ πιεσμένοι. Γεια και χαρά. Καλή συνέχεια.